Γεια σας παιδιά, είμαι το Στρίγο εδώ και σήμερα θα παίζουμε λίγο Occupation, New Game και ναι, πάμε. Και πάλι πίσω παιδιά, δεν ξέρω καν τι να σε το Παναγιά. Πού είναι το σπίτι, εδώ είναι, εντάξει πάμε. Γυμναστική λέω στα τεντόλι χωρίζει μια PlayStation. Καλά μαμά. Γυμναστική. Καλά. Λέω. Ναι μαμά. Λέω. Ναι μαμά. Λέω. Εντάξει. Είπαμε. Φόλα. Εντάξει. Έλα, 20 φορές με το τέτοιο. Ποιο? Με... Πώς το λένε. Eugen Tail. Το τηλέφωνο. Τα βαράκια. Ή πουσά. Άντε, σήκω. Ποιο μαμά. Έλα. Χωριέμαι. Ντεμπέλης. Ναι. Πολύ είσαι. Μα έτσι είμαι, αυτό το γέννησες. Ωραία φίλε. Πόσο πολύ βαριέμαι. Θέλω να σου πω κάτι τώρα. Αυτό το παιχνίδι, ο Παναγιά μου, πώς είναι. Δεν είναι και τόσο φλόλ. Λίγο στρίβο. Όλη οθόνη στρίβο. Εντάξει, προχωράμε. What is the looking at, nigga? Δεν μπορείς να κάνεις κόβους. Dumb bitch. Yo, menino, meu pastel. Me liga o biscoito aqui. What the fuck, maluco? Reha. Que fácil. Φύγε. Τρέχα σπίτι, τρέχα. Α, φοβάμαι. Τρέχα. Τι περιμένεις. Φύγε. Παναγιά. Έτσι είναι πιο ωραία. Έλα στο GTA 5. Αλήθεια, τώρα φτάνει σαν το GTA 5. You bitch. Damn, fuck with me. Α, δεν έχω άλλο απλό. Μακάρι να έχω κι άλλο. Τα controllers δεν είναι και τόσο καλά, αλλά δηλαδή το concept μόνο το παιχνιδιού μου αρέσει πάρα πολύ. Τι έγινε. Στάμε κλουστά τώρα. Fucking neighbor. Κανείς αγαπούσε anyways. Ναι. Τι ακολουθάς ρε χοντρέ. Εντάξει, δεν έχω για το σάλι. Δεν μοιάζει κιόλας. Το Uncharted, όποιοι είναι φαν του Uncharted θα ξέρουν. Ο χοντρούλη. Δεν θυμάστε. GTA. Εμένα πάντως παιδιά μου αρέσει αυτό το παιχνίδι.
Γεια σας παιδιά. Αυτό είναι το βίντεο και ναι, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.